ήρθε. Βγήκε από το κόμμα. Είστε σίγουρος? Τι έγινε ο Φάνης? Ξύπνησε αγάπη μου. Όλα θα πάνε καλά τώρα, θα δεις. Φαντάζεσαι να ξυπνήσει και να μην μας αναγνωρίζει? Ή να μην μπορεί να κουνηθεί? Σκέφτεσαι έτσι, σε παρακαλώ. Ακόμα και ο πιο κοντινός σου άνθρωπος μπορεί κάποια στιγμή να σε προδώσει. Το μωρό μας ξεπέρασε τον κίνδυνο. Από αύριο δεν θα υπάρχει λόγος να είμαστε συνέχεια δίπλα του. Τι θα έλεγες να αφήσεις την Καρπερή και να έρθεις να δουλέψεις μαζί μου σε ένα γκουρμέ εστιατόριο? Θέλω να κουβεντιάσουμε κάτι. Αύριο το βράδυ, μόλις γύρισω από το γραφείο. Όχι, αύριο το πρωί πριν φύγεις για το γραφείο, είναι επίγον. Я люблю тебя, Андроники. Τι είπες? Я люблю тебя. Δεν κάνω σε ελεύθερη μετάφραση αυτό. Ας το καλύτερο. Όχι, άστο. Εγώ τώρα αρχίζω να μαθαίνω ρώσικα. Θέλω να μάθω ρώσικα. Έτσι λέμε στα ρώσικα, σ' αγαπώ. Δηλαδή εννοείς ότι εγώ και εσύ, εμείς... Θα δούμε. Όχι, θα δούμε. Αυτές είναι βαριές κουβέντες. Πες κάτι και πρέπει να το εννοείς. Τι εννοεί? Τα είπα εκείνη τη στιγμή επειδή έτσι μου ήρθε. Σίγουρο όμως ότι μ' αρέσεις πολύ. Και εσύ μ' αρέσεις. Με τρελαίνεις, κουκλάρα μου. Είμαι τρελός για σένα. Ταμάρα. Καλημέρα. Τι ώρα είναι? 7. Μέρα, μήνα. Α, ωραία. Λοιπόν, πιέζω λίγο καφεδάκι, ντοριτάκι για να συνεννοηθούμε. Εγώ γιατί ξύπνησα τόσο πρωί, αφού δεν δουλεύω? Ούτε σήμερα, ούτε αύριο, ούτε μεθαύριο. Παραιτήθηκα. Η δύναμη της συνήθειας. Τελπιδάκι, καταλαβαίνεις? Είμαι ελεύθερη. Ελεύθερη μετά από καιρό. Ελεύθερη και χωρίς δουλειά. Κατάφερα και ξέφυγα από το κάτρεγο της Κρουέλλας. Να σου πω κάτι, εσένα δεν σε ενδιαφέρει καθόλου που έχεις μείνει άνεργη? Όχι. Μόλις γυρίσω από τη Σύρο θα βρω κάτι στα μέτρα μου, σίγουρα. Τα λες όλα αυτά γιατί έχεις πλάτες της Μερούλας. Τι να πω κι εγώ που δεν μπορώ να μείνω ούτε μια μέρα χωρίς δουλειά? Άσχετο. Βγήκατε χθες με το Χάρη? Βγήκαμε και περάσαμε και πολύ ωραία. Και ποιο ήταν το θέμα της βραδιάς? Ήταν τα υπέροχα κοκτέιλ που φτιάχνει και η πρότασή του να δουλέψω μαζί του στο καινούριο ρεστοράν. Είδες που σου λέγω ότι σε γουστάρει? Ναι, δεν με γουστάρει. Έχουμε μια ωραία φιλική σχέση, αυτό είναι. Καλά. Και πώς νιώθεις τώρα? Θα είσαι δηλαδή βοηθός του διάσημου σεφ Χάρη Γιάνναρη? Ναι, όχι ακριβώς. Από γκαρσόνα θα ξεκινήσω. Για εμπειρία, έτσι λέει. Έτσι δουλεύει αυτός ο τύπος. Και θα γίνει σερβιτόρ επειδή το λέει αυτός? Ντορίτα, δεν με παίρνει να κάνω κι αλλιώς. Πρέπει να έχω καλές σχέσεις μαζί του. Άσε που τα μπουρμπάρ που θα παίρνω εκεί θα είναι πολύ περισσότερα από ό,τι βγάζω στην Κρεπέρι. Να αρχίσω να τσοντάρω κι εγώ κάτι στο σπίτι. Αυτό μη σε απασχολεί καθόλου. Αντέχει ακόμα η Μερούλα. Φιλενάδα, δεν του λες και για μένα? Ψήνομαι πολύ να ξαναδουλέψουμε μαζί. Τώρα που το λες, εσύ είσαι πολύ καλή στο σέρβις και στις δημόσιες σχέσεις. Θα του το πω. Πώς το είπε η Ταμάρα? Λιουμπιού, λιουμπιού, κουμπιά, κουμπιά. Άρε Ταμάρα με τα ωραία σου. Άρε Ταμάρα με τα ωραία σου. Τι είναι, πες το. Είχες δεν είχες, την κουβάλισες εδώ μέσα, έτσι? Δεν κατάλαβα. Καλή απάντηση. Σου έχω όμως μία καλύτερη. Στην κουζίνα βρέθηκε ένα ποτήρι με ίχνη από κραγιόν. Με κάποια ήσουν εδώ μέσα, φαντάζομαι με ποια. Τελικά, πατέρα, εσύ αδικήσε. Detective έπρεπε να είσαι, όχι ψυχαναλυτής. Αφού βγαίνεις με τη Ξένια, γιατί δεν το παραδέχεσαι, βρε? Ωραία, ήρθε σπίτι μας. Έχεις πρόβλημα? Εγώ? Κανένα, εσύ θα έχεις το μέλλον και χοντρό, μάλιστα. Μπορείς να μου πεις τώρα που κολλάς? Βγαίνω με μια κοπέλα που μου αρέσει. Σαν ειδικός θα έπρεπε να μου πεις να συνεχίσω για να μην καταπιέζω τα συναισθήματά μου. Απλώς πάση θυσία θέλεις να θάψεις τον έρωτά σου για την ελπίδα και θα φτιάξεις με την καλύτερη της φίλη που σε έχει βάλει και στο μάτι. Δεν νομίζω ότι κάνω κανένα έγκλημα. Κάτσε να σου πω. Γεια μου, ξεκαθάρισε πρώτα αυτό που αισθάνεσαι για την ελπίδα
Και μετά προχωράς. Καλημέρα, μαμά. Τώρα ετοιμαζόμουν να έρθω να πιούμε καφεδάκι και να μιλήσουμε. Μην κάνεις τον κόπο, μπορούμε να τα πούμε και εδώ. Έγινε κάτι? Ναι, χτες το βράδυ. Τι γύρευε στα μάξι του, Στέφανο? Τον συνάντησα τυχαία και προσφέρθηκε να με φέρει. Μάλιστα. Και θέλοντας να τον ευχαριστήσεις, τον φύλαγε στο στόμα. Και σε παρακαλώ, μη μου το αρνηθείς, γιατί σας είδα με τα ίδια μου τα μάτια την ώρα που έβγαινα από το σπίτι. Πράγματι, αυτό που είδε συνέβη, αλλά έγινε εντελώς απρόσμενα. Καλά δεν τρέπεσαι? Όχι. Εγώ στη θέση σου δεν θα χαμούτρα να κοιτάξω την ελπίδα. Έστησες ολόκληρη πλεκτάνη για να τη βγάλεις από τη μέση. Δεν καταλαβαίνω τι εννοείς. Μη μου παριστάνεις τη χαζή, γιατί δεν είσαι και ξέρεις πολύ καλά τι σου γίνεται. Όλα αυτά τα έκανες για να τις κλέψεις τον άντρα. Μαμά, δεν της πήρε το αγόρι. Με τον Στέφανο σου είπα έγινε εντελώς ξαφνικά και αφού είχαν χωρίσει. Πολύ σύντομα ήταν αυτό το ξαφνικά. Έτυχε να είμαστε και δύο ψυχολογικά χάλια. Και πάνω στην παρηγοριά ήρθατε και πιο κοντά. Σου είπα δεν το επιδιώξαμε. Μας βγήκε. Ξανιά ξέρεις τι νομίζω? Ότι μας δουλεύεις όλους. Τώρα εσύ είσαι άδικη μαζί μου. Απομακρύνθηκα από την ελπίδα μόνο και μόνο επειδή με είχε απογοητεύσει. Συνεχίζεις να μου λες ψέματα. Το καλό που σου θέλω, μίλα μου. Και σταμάτα να μου κρύβεσαι. Η σχέση μου με την ελπίδα τελείωσε οριστικά στο λέω να το ξέρεις. Γι' αυτό μη μου βάζεις ανύπαρκτα διλήμματα. Είμαι ελεύθερος να κάνω τη ζωή μου. Το ίδιο και αυτή. Όπως εσύ πειραματίζεσαι με μια άλλη σχέση, είναι και αυτή σε μια ανάλογη φάση. Και πέφτει στην αγκαλιά κάποιου άλλου για να σε ξεχάσει. Πώς σου φαίνεται αυτό? Μόνο που αυτή την αγκαλιά την είχε και πριν χωρίσουμε. Ποιον ωραία! Αυτό είναι το γελίο που με εκβίαζε. Μόνο ένας βλάκας θα πίστευε κάτι τέτοιο σαν εσένα. Σαν πολύ δεν μου την παίρνει σήμερα. Άσε με να χαρείς. Πάντως, αν το μετανιώσεις, που θα το μετανιώσεις σίγουρα στο υπογράφο, θα είναι πολύ αργά. Θα έχει πετάξει το πουλάκι η ελπίδα. Δεν θα σου συγχωρήσει ποτέ ότι τα έφτιαξες αμέσως με την καλύτερη της φίλη. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου τι θα πει η ελπίδα. Και ξέρεις γιατί? Γιατί είναι παρελθόν. Γύρισα σελίδα, πατέρα, την ξεπέρασα. Δεν με πείθεις. Άλλα μου λένε τα μάτια σου και τα μάτια, αγόρι μου, είναι ο καθρέφτης της ψυχής. Δεν είσαι ευτυχισμένος, Στέφανε, παραδέξω το. Είμαι ό,τι θέλω. Και με την ξένια θα το συνεχίσω και όπου με βγάλει. Κατά τη γνώμη μου, παίζεις με τη φωτιά. Έλα, υπερβολές τώρα. Εντάξει. Αν έχεις πάψει να αγαπάς την ελπίδα, άστο, αυτό θα το κρίνει ο Θεός. Άλλο είναι το ερώτημα. Την έχεις βγάλει τελείως από το μυαλό σου? Σου είπα ναι. Αν ο έρωτας που σας έδαινε ήταν τόσο μεγάλος, αποκλείεται να τελειώσει τόσο γρήγορα. Δεν με ξεγελάζει εμένα. Ναι, όμως η απογοήτευση ήταν ακόμη μεγαλύτερη. Γι' αυτό κατάφερα να την βάλω στην άκρη. Σαν πολύ δεν ασχοληθήκαμε μαζί της. Πω, κρυμμένος θυμός, και μόνο από αυτό καρφώνεσαι ότι δεν την έχει βγάλει καθόλου από την καρδιά σου. Αχ, Θεέ μου, γιατί δεν μου έδωσες πιο νορμάλ, πατέρα, που αρχίζει την ανάλυση από το πρωί? Κάτσε. Θα σου πω κάτι και δεν θα σε ξανενοχλήσω. Η ελπίδα δεν σημαίνει απολύτως τίποτα για σένα. Πατέρα, αρκετά. Έχω πιο σοβαρά θέματα να ασχοληθώ. Και καλά θα κάνεις να βρεις και εσύ. Καλημέρα. Okay. Δεν ξεκίνησα εγώ καμία ιστορία. Ο Στέφανος με πήρε τηλέφωνο και μου ζήτησε να βγούμε για να μου πει τον πόνο του. Και ξαφνικά βρεθήκατε να φιλιέστε. Έτσι και έγινε. Κι εγώ ακόμα δεν το έχω συνειδητοποιήσει. Πολλές συμπτώσεις, ξένια μου, και μάλιστα απίθανες. Δεν μου βγάζεις από το μυαλό ότι εσύ έστησες ολόκληρη την ιστορία για να την κατηγορήσεις άδικα και να την βγάλεις κάρτη στα μάτια του. Και ανάγκασες και εμένα να τη διώξω. Δεν είναι αθώα, μαμά. Αν ήταν εγώ πρώτη, θα την υποστήριζα. Πρώτη. Ωραία φίλη είσαι. Μα τα έχει με τον Τζόρτζι. Δεν με πιστεύεις? Όχι πια, και στο κάτω-κάτω δεν μας πέφτει και λόγος. Αν συνεχίζεις να την υπερασπίζεσαι και να κατηγορείς εμένα, θα με χάσεις. Άσε τις απειλές, γιατί δεν περνάνε πια σε μένα. Όλο με φοβερείς ότι θα φύγεις, αλλά έτσι κι αλλιώς φευγάτη είσαι. Δεν σε απειλώ, αλλά θα το κάνω. Και τότε θα ψάχνεις και δεν θα με βρίσκεις, κατάλαβες? Χαμήλωσε τον τόνο της φωνής σου.
Δεν μπορώ να με αδικεί η ίδια μου η μάνα και να προσπαθεί να με κάνει να νιώθω ενοχές για κάτι όμορφο που μόλις ξεκίνησε. Με μένα έπρεπε να είσαι. Και να χαίρεσαι που επιτέλους βρήκα κάποιον καλό και αξιόλογο. Και όχι να με κατηγορείς και να θέλεις να μου το καταστρέψεις μόνο και μόνο επειδή έτυχε ένα φεγγάρι να τα έχει με την κολλητή μου. Μου φαίνεται ότι τα λες όπως σε βολεύουνε. Ήταν έτοιμοι να παντρευτούν, Ξένια. Εσύ μπήκες στη μέση και χώρισες ένα αγαπημένο ζευγάρι. Αν την αγαπούσες, μην την έδιωχνε. Και σε παρακαλώ, αν θέλεις να τα πάμε καλά, κόψε αυτό το τροπάρι. Και μην τολμήσεις να πεις λέξη σε κανέναν. Αν είχες καθαρή τη συνείδησή σου, δεν θα το κρύβες. Απλώς θέλω να το ανακοινώσω όποτε εγώ θέλω. Και αν τολμήσεις να στρέψεις τους άλλους εναντίον μου, θα ανοίξω την πόρτα και θα φύγω. Σε τίποτα δεν το έχω. Συνεννοηθήκαμε. Και τώρα με συγχωρείς, αλλά πρέπει να πάω στη δουλειά μου. Να σου πω και κάτι ευχάριστο. Ο πατέρας σου ξαναγύρισε στη δουλειά, που σημαίνει ότι αρχίζει να ξεπερνάει σιγά σιγά την κατάθλιψη. Μπράβο, πολύ χαίρομαι. Το έκανε μόνο και μόνο για σένα. Ήθελα να τα βρεις όλα κανονικά μόλις συνέλθεις. Πολύ δύσκολο να συμβεί αυτό, αλλά και εγώ το εύχομαι. Και εγώ έδωσα μια υπόσχεση στον εαυτό μου. Αν γίνεις καλά, να ράξω εγώ ριζικά. Βλέπω οι εξελίξεις παίρνουν μορφή χιονοστιβάδας, ε. Είσαι το παν για μένα, δεν το ξέρεις. Θέλω να είμαστε ξανά μαζί, όπως πριν. Αγαπημένοι, πολύ αγαπημένοι. Κι εγώ το θέλω. Είσαι έτοιμη όμως να κάνεις μερικές υποχωρήσεις? Ναι, είμαι. Σου υπόσχομαι ότι θα σέβομαι και τις ιδέες σου και τη δουλειά σου. Και με την Τόνια. Θα τη δεχτώ, αφού την αγαπάς. Σε ευχαριστώ. Αλλά έπρεπε να φτάσεις στο σημείο να κινδυνέψω να σκοτωθώ, δηλαδή, για να βάλεις μυαλό. Όλες αυτές τις μέρες ήταν εδώ και εκείνη αγωνιούσε μαζί μας. Και μόνο το ενδιαφέρον που έδειξε για σένα με έκανε να τη συμπαθήσω. Αρχίζω με μια προκαταβολή. Ένα 20%. Και τα υπόλοιπα? Το 30% το πάρετε μόλις παντρευτείτε την Τόνια. Και ένα χρόνο μετά, όλο το υπόλοιπο ποσό. Άλλωστε εσύ δεν θα μπορούσες ποτέ να αγαπήσεις κάποιον που δεν αξίζει. Καλημέρα. Έλα. Εσένα περίμενε. Αλήθεια λέει. Είσαι ο πρώτος άνθρωπος που θέλω να δω μόλις άνοιξε τα μάτια. Εγώ πάω έξω. Θα σας αφήσω να τα πείτε. Αγάπη μου. Ξύπνησες επιτέλους. Δεν μπορούσα να φύγω από τόσο νωρίς. Έχουμε να ζήσουμε πάρα πολλά πράγματα ακόμη μαζί. Πολλά και όμορφα. Για να δούμε αυτή. Μπα, δεν κάνει για την περίσταση. Ναι. Έλα, μπαμπά. Πώς πας? Καλά. Με βρίσκεις να διαλέγω γραμμάτα. Θα είσαι και πρώτος γαμπρός. Πώς νιώθεις? Παράξενα. Καλά, εγώ νόμιζα ότι θα πέταγες από τη χαρά σου. Σε λίγες ώρες πας δημαρχείο. Πέταγα από τη χαρά μου όταν παντρεύτηκα τη μητέρα σου. Βλέπεις, τότε ήμουν νέος και άπειρος. Δεν ήξερα τι θα πει γάμος ή ευθύνες. Τώρα πια δεν τρέφω πολλές αυταπάτες. Τα λες αυτά από το άγχος σου? Ο γάμος είναι μια μεγάλη περιπέτεια.
Δεν ξέρεις ποτέ που θα σε βγάλει. Αν θα έχει ευνοϊκό άνεμο. Μπαμπά, πολύ στο ποιητικό το έριξες. Είσαι καλά? Ναι, καλά είμαι. Δεν μου λες εσύ πώς αισθάνεσαι που παντρεύεται ο πατέρας σου? Στην αρχή δεν στο κρύβω. Και μόνο στην ιδέα στεναχωριόμουν πολύ. Το δέχτηκα όμως. Γιατί το μόνο που με νοιάζει είναι να είναι οι γονείς μου καλά. Με συγκινείς τώρα? Ειλικρινά. Σας αγαπώ τόσο πολύ και τους δύο, που το μόνο που με νοιάζει είναι να είστε ευτυχισμένοι. Έστω και χώρια. Ελπίζω να βρει και η μαμά κάτι σύντομα. Μακάρι. Θα σας δω το απόγευμα που θα έρθω να σε πάρω. Εντάξει, μπαμπά μου. Θα σε παραδώσω εγώ στην Ύφη και θα είσαι και κούκλος. Αν δεν είχα και σένα. Λοιπόν, σ' αφήνω τώρα γιατί πάω να ετοιμαστώ. Εντάξει, γεια σου. Θα σας δω το απόγευμα, έτσι. Μην τυχόν και δεν πάρεις δόση από τη Βιβί. Τι σε έπιασε τώρα? Το απόγευμα παντρευόμαστε και εσύ ακόμα αμφιβάλλεις. Μιλάς για αυτήν λες και δεν έχετε χωρίσει ποτέ. Σαν να ανήκετε στην ίδια οικογένεια. Εγώ είμαι γυναίκα σου τώρα, κατάλαβε το. Ζηλεύει το μωρό μου? Αφού εσύ μου δίνεις αφορμές. Έλα, όχι. Έλα, πες. Όχι. Έλα, ακόμα και σήμερα. Τη μέρα του γάμου μας καταφέρεις να με νευριάζεις. Έχουμε μια ζωή ολόκληρη μπροστά μας για καυγάδες. Τι λες, δεν κάνουμε για σήμερα ειρήνη? Όχι. Αφού τα κάνω. Ναι. Κυρία Βάσο, Σωτήρης Ανδρεάδης. Τι έγινε, πώς και με πήρατε, τι θέλετε? Θέλω να συναντηθούμε και να μιλήσουμε. Ό,τι ήταν να πούμε το έχουμε ήδη πει. Δεν καταλαβαίνω, έχει αλλάξει κάτι? Ναι, όλα. Δηλαδή? Η αλήθεια είναι ότι έχω μετανιώσει για το φέρσιμό μου απέναντί σας. Πολύ νωρίς το θυμηθήκατε. Δεν νομίζω ότι η Τόνια σας θέλει πια. Μίλησα με την Τόνια. Δεν μου είπε σαφώς ότι δεν με αγαπά. Και εφόσον την αγαπώ εγώ ακόμη. Σοβαρά? Είμαι διατεθειμένος να διορθώσω το λάθος μου. Αν φυσικά και η Τόνια το θέλει. Σκεφτόμουν μήπως παίξετε κι εσείς κάποιο ρόλο σε αυτό. Δεν καταλαβαίνω τι εννοείτε. Μην ξεχνάστείτε από αυτό που θα σας πω. Γιατί το έχω δουλέψει πολύ μέσα μου. Θέλω να παντρευτώ την κόρη σας. Όταν με πήρε τηλέφωνο ο Νικόλας και μου το είπε, δεν το πίστευα. Εγώ ήμουν σίγουρη ότι θα συνέλθει. Μα τι λες τώρα, αυτά δεν γίνονται. Όχι απλά συνέλθει από το κόμμα, αλλά είναι και εντελώς καλά ο Φάνης μας. Είναι θαύμα, ειλικρινά είναι θαύμα. Νωρίτα μου, πολύ τηλεόραση βλέπεις, ξεκόλα. Να σου πω, πας να τον δεις? Δεν έχω και τίποτα άλλο να κάνω σήμερα. Μόλις τελειώσει τη δουλειά του μωρό μου, θα πάμε να τον βρούμε. Δεν έρχεσαι κι εσύ μαζί μας? Όχι. Δεν έχω καμία διάθεση να συναντήσω τον Στέφανο. Τώρα που το λες, έχεις δίκιο. Άμα, τώρα που το σκέφτομαι και κρουέλα. Παπά, δεν θέλω να πέσω μούρι με μούρι, ούτε κι εγώ θα πάω. Εντάξει, μπορεί να μην είναι εκεί. Αποκλείεται. Τώρα που συνήλθε εγγονός της, δεν θα τον αφήνει ήσυχο. Άσε, θα πάμε παρέα, μόλις πας στη Βάσο. Ναι. Δεν είμαι όμως αυπρόσδεκτη. Έλα, κοριτσάκι μου, στεναχωριέσαι. Σου υπόσχομαι, όταν γίνει εντελώς καλά, θα βγούμε έξω σε ένα κλαμπάκι και θα τα σπάσουμε όλα. Σε κάνα μήνα δηλαδή? Όχι, παιδάκι μου. Αυτός έτσι γρήγορα που αναρρώνει, την επόμενη εβδομάδα έξω θα είναι. Ναι, τι ωραία. Θα δυο ζευγαράκια και εγώ σαν την Καλαμιά στον κάμπο. Η Καλαμιά, άμα θέλει, μπορεί να φέρει και τον κύριο καθηγητή. Δεν λες και μια καλύτερη ιδέα τώρα? Συγγνώμη, με παίρνετε τηλέφωνο για να μου πείτε ότι θέλετε να παντρευτείτε την κόρη μου? Το ξέρω ότι σας φαίνεται περίεργο, αλλά σας μιλάω ειλικρινά. Και περιμένετε να το πιστέψω μετά από τον τρόπο που της φερθήκατε? Ήμουν άδικος, το ξέρω. Αλλά όταν έμαθα για το μωρό, πανικοβλήθηκα. Δεν αντέδρασα σωστά. Χρειαζόμουν λίγο περισσότερο χρόνο για να καταλάβω πόσο σημαντική ήταν η Τόνια για μένα. Λίγο αργά δεν το σκεφτήκατε αυτό? Σας παρακαλώ, ακούστε με. Εσύ να με ακούσεις. Η Τόνια προχώρησε στη ζωή της. Γιατί δεν την αφήνεις στην ησυχία της? Γιατί παραμένω ο πατέρας του παιδιού μας. Ζητάς και τα ρέστα από πάνω. Μήπως να σου θυμίσω ότι εσύ είσαι αυτός που την παράτησε? Σας παρακαλώ, ηρεμήστε. Τι να ηρεμήσω? Μέχρι και στο σπίτι μας ήρθες για να ξεκαθαρίσεις ότι δεν θέλεις να έχεις καμία σχέση ούτε με εκείνη ούτε με το μωρό. Και τώρα μου λες ότι άλλαξες γνώμη και ότι θέλεις να παντρευτείτε. Ή έχεις κακή πρόθεση ή είσαι ανισόρροπος. Δεν είμαι κανένας τρελός να κάνω αστεία με αυτά τα πράγματα. Απλά προσπαθώ να σας εξηγήσω. Κι εγώ να καταλάβω. Αλλά συγγνώμη, δεν βγάζω κανένα νόημα. Δεν είναι εύκολο από το τηλέφωνο. Θα προτιμούσα να τα πούμε από κοντά. Αν είναι να μιλήσετε με κάποιον, αυτή θα πρέπει να είναι η Τόνια.
Επειδή είσαι ο γουστάρης, σου λέω. Και εσύ που το ξέρεις. Είναι ετοιμοπαράδοτος με το κλειδί στο χέρι. Το Ρίτα, άκου να δεις. Και έτσι να είναι, που δεν το ξέρουμε δηλαδή. Εγώ δεν υπάρχει καμία περίπτωση να πάω μαζί του. Γιατί, Ελπιδάκι μου. Αφού σου λέω, ο τύπος είναι και λεπούρη. Έτσι λέγαμε και για τον Στέφανο και δες τι έπαθα. Όχι. Χίλιες φορές μόνη μου. Μια χαρά ήμουν. Ωραία, και τι θα γίνει. Πήγαινε και κλείσε κανένα μοναστήρι. Τώρα που το λες. Δεν είναι κακή ιδέα. Τι να γίνεις καλόγρια. Πλάκα σου κάνω. Έπρεπε να δεις τα μούτρα σου. Α, να χαθείς, ψάρωσα. Εντάξει, είπαμε, αλλά όχι και μέχρι εκεί. Απλώς για μένα τέλος η έρωτης και τα μεγάλα πάθη. Καλά. Άμα θες εσύ, ο επόμενος στη γωνία σε περιμένει. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Μια χαρά ήμουν πριν από τον Στέφανο. Αντί να ψάχνω για άντρα, θα γυρίζω στις παλιές μου συνήθειες. Δουλειά, χαρά και εργασία. Και μελέτη. Και παρεούλα με την κολλητή μου. Την Ξένια. Η Ξένια ήταν κολλητή μου στο ναύπλιο. Τώρα είσαι εσύ. Πήρα τη θέση της αγώνευτης. Γιατί δεν το έχεις καταλάβει ότι είμαστε κολλητές. Αφού συνέχεια μαζί είμαστε. Ακούστε με. Μίλησα με την Τόνια. Και τι έκανε, την πρόταση γάμου? Φυσικά. Γι' αυτό τη ζήτησα να βρεθούμε. Και εκείνη τι σου είπε? Μου είπε όχι. Άρα περιτεύει να μιλήσεις μαζί μου. Η απόφαση είναι μόνο δική της. Είμαι σίγουρος πως δεν το εννοούσε. Και πώς έβγαλες αυτό το συμπέρασμα? Ο τρόπος που μιλούσε. Κάτι διέκρινα στο βλέμμα της. Σαν να ήθελε να αρνηθεί. Λογικό δεν είναι να αντιδράσει έτσι. Εμφανίζεσαι από το πουθενά και της λες τέτοια πράγματα. Πιστεύω ότι με αγαπάει ακόμα. Αλλά δεν θέλει να το παραδεχθεί. Πράγμα που το θεωρώ εντελώς φυσικό. Ώστε έχει την κατανόησή σου. Ήταν απαράδεκτη η συμπεριφορά μου. Το ξέρω. Το ομολόγησα και στην ίδια. Καλημέρα. Καλώς τη. Καλώς σου έκανε που ξεκουράστηκες. Είχες λιώσει τόσες μέρες. Το είχα ανάγκη και δεν το είχα καταλάβει. Έχουμε κάτι νεότερο? Αυτά που σου είπα στο τηλέφωνο. Δηλαδή επικοινωνεί κανονικά. Δόξα τω Θεώ το μωρό μου. Όλα δείχνουν δεν υπάρχει καμιά μόνιμη βλάβη, τίποτα ευτυχώς. Αντιπομονώ να το δω. Να το σφίξω στην αγκαλιά μου. Μην πας ακόμα μέσα. Τον εξετάζουν οι γιατροί? Όχι, είναι η Τόνια μαζί του. Είναι μέσα αυτή και εσύ κάθεσαι εδώ. Τι να έκανα αφού ήθελα να τον δει? Τι θράσος είναι αυτό επιτέλους? Αφού τους το ξεκαθάρισα ότι είναι ανεπιθύμητη. Μου φαίνεται ότι πρέπει να τις αψάλω ένα χεράκι. Δεν θα κάνεις τίποτα. Ορίστε, δεν κατάλαβα. Αυτό που άκουσες. Θα την αφήσεις ήσυχη να πηγαίνει όρχεται όσο θέλει. Τι είναι αυτά που λες, τρελάθηκες? Το μόνο που μας νοιάζει εμάς είναι να γυρίσει ο Φάνης σπίτι μας. Και αυτή είναι η κατάλληλη ευκαιρία, δεν το καταλαβαίνεις? Και θα την αφήσουμε να κάνει ό,τι θέλει? Ας την να το νομίζει. Αν τις βάλεις τις φωνές, ο Φάνης θα ξαναγυρίσει εκεί που ήταν. Με την επιθετική τακτική που κρατάς, θα τα καταστρέψεις όλα, δεν το καταλαβαίνεις. Χαίρομαι λοιπόν που έκανες την αυτοκριτική σου, αλλά δεν νομίζω ότι μπορώ να σε βοηθήσω σε τίποτα. Ο λόγος που σας πήρα είναι ότι ξέρω πόσο πολύ σας ενδιαφέρει η ευτυχία της. Και εννοείς ότι εσείς αυτός που θα την κάνει ευτυχισμένη? Δεν νομίζω ότι είναι μεγάλο λάθος να παντρευτεί κάποιον που αγαπάει λιγότερο από μένα. Όχι. Σε διαβεβαιώ ότι τον αγαπάει το Φάνη. Μπορεί. Εγώ όμως πιστεύω ότι είναι ακόμα ερωτευμένη μαζί μου. Το αν σε έχει ξεπεράσει ή όχι, αυτό το γνωρίζει μονάχα εκείνη. Κι εγώ. Η σχέση μας ήταν πολύ δυνατή. Αποκλείεται να με αντικατέστησε τόσο γρήγορα. Το ξέρω, το αισθάνομαι. Τώρα όμως είναι με το Φάνη. Σα στήριγμα. Επειδή έμεινε μόνη της. Δεν είναι ο άντρας που ερωτεύτηκε, ούτε ο πατέρας του παιδιού της. Και δεν θα μπορέσει ποτέ να με αντικαταστήσει. Σας παρακαλώ. Θα ήθελα να τα πούμε. Θα ήθελα να τα πούμε από κοντά. Δεν ξέρω. Θα δω τι μπορώ να κάνω. Θα έρθετε καθόλου από το νοσοκομείο? Φυσικά, για να δω το Φάνη. Θα είμαι όλη την ημέρα στο γραφείο μου. Ελπίζω να βρείτε λίγο χρόνο και για μένα. Ούτε εγώ εγκρίνω τη σχέση με την Τόνια. Αλλά πρέπει να τον καλοπιάσουμε. Δηλαδή τι μου λες τώρα? Να την ανέχομαι?
Αν του πάμε τώρα κόντρα θα τον χάσουμε. Πρέπει να δείξουμε ότι την αποδεχόμαστε δίπλα του. Σε λίγο θα μου πεις ότι θα έρθει να μείνει και σπίτι μας. Αν χρειαστεί θα γίνει και αυτό. Α, έχεις τρελάθει τελείως. Σταμάτα να με διακόπτεις και άκουσέ με. Σκέψου λίγο. Τι έλειπε από το δικό μας σπίτι και ο Φάνης το βρήκε στο Ηλία? Μιζέρια. Οικογενειακή θαλπορή. Και αυτό είναι που πρέπει να το δημιουργήσουμε. Ένα ευχάριστο οικογενειακό κλίμα. Έτσι ώστε να μην ξαναχρειαστεί να φύγει από εμάς. Ωραία. Αφού το θέτεις έτσι, θα κάνω τα στραβά μάτια για το θέμα της Τόνιας. Αλλά μην περιμένεις να κρατήσεις και πάρα πολύ. Δεν φτάνει όμως μόνο αυτό. Αλλά θα πρέπει να αλλάξεις και στάση απέναντι στο Μάνο. Ναι, κύριε Σταυρόπουλε, βεβαίως, βεβαίως. Ό,τι έχουμε πει ισχύει. Μην κοιτάτε που έλειψα λίγο καιρό από την εταιρεία. Δεν έχει αλλάξει τίποτα. Ναι. Ναι, ναι, εντάξει. Εντάξει, θα τα ξαναπούμε, θα τα πούμε σύντομα. Χαιρετώ, γεια σας. Έλα μέσα, βρε, τι κάθεσαι εκεί? Συγγνώμη που διακόπτω. Απλώς ήθελα να σου πω πόσο χαίρομαι που συνήλθω Φάνης. Φαίνεται πως με τη δική του ανάκαμψη αναστήθηκα κι εγώ. Κάθισε. Είδες λοιπόν που δεν πρέπει να το βάζεις κάτω τόσο εύκολα. Ναι, αλλά ήσουν και εσύ η αιτία, ε. Με βοήθησες πάρα πολύ. Και σε ευχαριστώ μέσα από την ψυχή μου γι' αυτό. Δεν θέλω να με ευχαριστείς. Ό,τι έκανα το αισθάνθηκα. Δεν σου είπα και τα υπόλοιπα νέα. Η Ντορίτα παραιτήθηκε. Έλα, πότε έγινε αυτό? Σήμερα το πρωί. Καλά, μην ανησυχείς. Θα κανονίσω εγώ να την ξαναπροσλάβουμε. Μάνο μου, σε ευχαριστώ πολύ, αλλά μην μπαίνεις στον κόπο. Δεν νομίζω να επιστρέψει. Καταλαβαίνω ότι ήταν λίγα τα λεφτά που έπαιρνε. Θα κανονίσω να της δώσουμε μια αύξηση. Όχι, όχι. Οι λόγοι που έφυγε δεν είναι οικονομικοί. Αλλά τι, μάλωσε με κανέναν? Ναι. Με τη μητέρα σου. Μη μου πεις. Η μικρή ζήτησε μια άδεια, η Κάτια δεν της την έδωσε. Τσαντίστηκε και αποφάσισε να την εκδικηθεί. Και τι έκανε δηλαδή? Όταν ήρθε η Κάτια για επιθεώρηση, κοντραρίστηκε άσχημα μαζί της μπροστά σε όλο το προσωπικό. Αφού πρώτα της έριξε μια σάλτσα πάνω της. Λοιπόν, έχει κότσια η μικρή, ε. Ναι, αλλά αυτό που έκανε είναι πάρα πολύ χοντρό. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Κάποιος έπρεπε να της τα πει χήμα της μητέρας μου. Δεν υπάρχουν και πολλοί που μπορούν να το κάνουν αυτό. Καλά το λες εσύ αυτό. Που την εξέθεσες μπροστά σε τόσο κόσμο. Μην ξεχνάς ότι εγώ είχα πιει πολύ. Είχα μεθύσει. Και έγινα και ρεζίλη μπροστά σε όλο τον κόσμο. Και ήμουνα και η αιτία που έπαθε το ατύχημα ο Φάνης. Έλα, μην τα σκέφτεσαι αυτά. Σημασία έχει ότι τώρα ο γιος σου είναι καλά. Ε? Ζητήστε του να μας στείλει το φάξ και θα το απαντήσουμε. Ναι. Ναι. Δεν μου φτάνουν όλα τα άλλα. Έχω και την Αμάντα που παντρεύεται και λείπουν όλοι από το γραφείο. Τι εννοούσες πριν? Αυτό που είπες για το Μάνο. Δεν μου αρέσει καθόλου που του φέρεσε τόσο περιφρονητικά. Μα εκείνο σου φταίει γι' αυτό που πέρασε ο Φάνης. Αφού και εσύ το είπες. Το είπα στην αρχή, που ήμουν σοκαρισμένη. Κανένας δεν μπορούσε να είναι ψύχρεμος εκείνη τη στιγμή. Τώρα όμως, θα έπρεπε και εσύ να έχεις περάσει το αρχικό σοκ και να έχεις καταλάβει ότι δεν ήταν εκείνος ο υπεύθυνος για το ατύχημα. Τι λες τώρα? Εδώ κόντεψε να πεθάνει το παιδί μου εξαιτίας του. Μάνα είσαι. Θα πρέπει να με καταλαβαίνεις. Ο Μάνος έκανε ένα λάθος και από μόνος του το παραδέχτηκε. Εσύ όμως τον πυροβολείς διαρκώς. Άμα δεν ήταν τόσο ανεύθυνος. Τέτοια λες και του δίνεις πάτημα για να ζητάει διαζύγιο. Σου είπε για το διαζύγιο? Φυσικά και πολύ σοβαρά μάλιστα. Δεν τον βλέπεις πως έχει αλλάξει? Τόσα χρόνια ήταν σηκώ-σηκώ κάτσε-κάτσε. Τι σου ήρθε εσένα τώρα και αρχίζεις και τραβάς το σκηνί? Δεν εξαρτάται μόνο από μένα. Αν χωρίσετε όμως, εσύ είσαι εκείνη που θα φύγεις από την έπαυλη. Θα ήσουν ικανοποιημένη δηλαδή με μια απλή διατροφή? Φυσικά και όχι. Τι λες τώρα? Λοιπόν, τότε φρόντισε να συμμορφωθείς.
Θα ανοιχτώ άλλους καυγάδες και εντάσεις. Καλά. Αλλά θα πρέπει και εκείνος να αλλάξει στάση απέναντί μου. Εμένα δεν με ενδιαφέρει, θα κάνετε εσείς οικείο μεταξύ σας. Εγώ θέλω τάξη και ησυχία. Μην ξεχνάς την πιθανότητα να έχουμε να αντιμετωπίσουμε και ένα πολύ σοβαρό δικαστικό αγώνα. Πιστεύεις ότι θα προχωρήσει ο Ηλίας με τη μήνυση? Ακριβώς. Γι' αυτό δεν θέλω να έχω άλλα στο κεφάλι μου. Ορίστε τώρα, την ώρα που ήρθα, όλο αυτό γίνεται. Δεν με έχουν αφήσει σε ησυχία. Πώς τα βρήκες τα πράγματα μετά την επιστροφή σου στην εταιρεία? Για να σου πω την αλήθεια, πολύ καλύτερα από ό,τι περίμενα. Είχα παρνηθεί το μόνο πράγμα που κάνω σωστά. Hey. Είπαμε ότι σήμερα θα λέμε μόνο ευχάριστα πράγματα. Μανώ, έχεις πολλά προσόντα. Μην υποτιμάς τον εαυτό σου. Λοιπόν, καλύτερα να φύγω κι εγώ. Να σε αφήσω να δουλέψεις με την ησυχία σου. Όποιος και αν είναι μπορεί να πάρει και αργότερα. Μέρι. Ναι. Θα θέλεις να βγούμε να φάμε μια μέρα μαζί? Μόνοι μας, ήσυχα. Χωρίς βαβούρα, χωρίς να χτυπάνε τα τηλέφωνα. Ναι. Γιατί όχι? Σε βλέπω μαγκωμένη, μου φαίνεται. Όχι. Δηλαδή λίγο. Α, γεια σου, τι κάνεις? Πολύ καλά, εσείς? Υπέροχα. Τώρα που ξύπνησε ο γιος μου, πετάω. Κι εγώ χαίρομαι που επιτέλους συνήλθα, Φάνης. Καλημέρα σας. Τελικά νομίζω ότι το νοιάζεται πολύ τον εγγονό μου. Νομίζω ότι η αποστολή σου τελείωσε επειδή στάθηκα στα πόδια μου. Δεν είναι αυτό. Απλώς... Απλώς τι? Απλώς δεν ξέρω αν είναι καλή ιδέα. Σε ενοχλεί που είμαι παντρεμένος? Λογικό δεν είναι? Θα προτιμούσες να ήμουν ελεύθερος? Εσύ τι λες? Είναι τόσο όμορφο αυτό που έχουμε μεταξύ μας. Και είναι κρίμα να χαθεί. Καλά. Βλέπουμε. Θα σου πω. Θα σε πάρω τηλέφωνο, εντάξει? I'm sure you've heard it all before, but you never really had a doubt. I don't believe that anybody